Πάμε να φτιάξουμε τις πιο νόστιμες πιτούλες για σουβλάκι που απλά είναι μπολ πάνω στον πάγκο. 300 γραμμάρια χλιαρό νερό ή μία κούπα και 1/4 ακόμα. 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά ή 2 κουταλάκια του γλυκού. Μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Μία κουταλιά της σούπας ξύδι λευκό. Μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Με ένα σύρμα θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά ώστε να διαλυθεί καλά η μαγιά. Για τη συνταγή θα χρειαστώ 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 3 κούπες και 1/4 ακόμα. Έτσι, τώρα θα ρίξω το μισό μου αλεύρι. Ο χυλός είναι έτοιμος. Σκεπάζω με μεμβράνη και θα κάνω το φούρνο μου στόφα. Δηλαδή τι κάνω, ανοίγω στις αντιστάσεις στους 100 βαθμούς για 1 λεπτό και το κλείνω εντελώς. Έτσι, ο φούρνος πρέπει να είναι κλειστός τελείως. Και οπότε θα βάλω μέσα το χυλό μου να φουσκώσει. Ο χυλός έχει φουσκώσει. Αφαιρώ τη μεμβράνη και προσθέτω σιγά σιγά και το υπόλοιπο αλεύρι. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω και το αλάτι μου, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Συνεχίζω ζυμώνοντας με τα χέρια μέχρι που να έχουμε μια μαλακιά εύπλαστη ζύμη. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. Θα σκεπάσω με μια μεμβράνη. Κάνουμε την ίδια διαδικασία στο φούρνο και αφήνουμε τη ζύμη να διπλασιαστεί. Το ζυμάρι έχει φουσκώσει, οπότε τώρα θα το βγάλω. Κοιτάξτε πόσο τούμπανο έχει γίνει. Γυρνάω τη ζύμη τούμπα. Μιας και το ζυμάρι είναι έτοιμο, θα ρίξω λίγο αλεύρι. Θα παίξω λίγο με τη ζύμη. Θα χωρίσω τη ζύμη σε 9 ίσα κομμάτια των 100 γραμμαρίων. Το πρώτο μπαλάκι είναι έτοιμο. Οπότε τώρα συνεχίζουμε, παίρνουμε από την άλλη πλευρά ένα μπαλάκι. Αυτό που θα κάνουμε είναι να το ξεφουσκώσουμε πάρα πολύ καλά. Βάζουμε και μπόλικο αλεύρι, μπρος πίσω. Ωραία. Και με ένα πλάστη ουσιαστικά θα τα ανοίξουμε περίπου 15 πόντους. Περίπου. Θα σας δείξω πώς ακριβώς. Είμαστε καλά, περίπου τόσο θέλουμε να ανοίξει. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε, θα πάρουμε μια κουτάλα ξύλινη και τι θα κάνουμε σχέδια. Αυτό βοηθάει ώστε να ψηθεί πιο σωστά η πίτα. Βλέπετε. Και να έχουμε ένα πιο καλό αποτέλεσμα. Αφού η ζύμη είναι έτοιμη και έχουμε δώσει σχέδιο, θα χρειαστείτε ένα τηγάνι 30 εκατοστά. Εγώ έχω μια κρεπιέρα 30 εκατοστών και αυτό που θα κάνω τώρα, ένα κολπάκι που πρέπει να το γνωρίζετε, θα χρειαστώ μια λαδόκολλα. Αυτό που θα κάνω είναι να την τζαλακώσω και θα τη βρέξω. Θα τη βρέξω πάρα πολύ καλά. Θα την εφαρμόσω καλά στο τηγάνι ή στην κρεπιέρα, ανάλογα τι έχετε, να μην προεξέχει απ' έξω. Άλλο ένα σημαντικό είναι να λαδώσουμε με ελαιόλαδο πάρα πολύ καλά. Οπότε θα αλείψω την επάνω επιφάνεια με ένα πινελάκι. Θα ανοίξετε την εστία σας στην πιο χαμηλή ένταση, είτε έχετε υγραερίου είτε έχετε ηλεκτρική. Θα βάλω πάνω το τηγάνι. Με το που ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο μπορούμε να βάλουμε την πίτα μας. Αλλά την πίτα θα τη βάλω με το λάδι από κάτω. Τσακ. Άμα μας τραβώσει λίγο, τη δίνουμε με τα χέρια μας ξανά το σχήμα που θέλουμε, το οποίο είναι στρόγγυλο, και θα την αφήσουμε να γίνει. Με το που ρίξουμε την πίτα μας θα λαδώσουμε και την άλλη πλευρά για να μπορέσουμε να τη γυρίσουμε έπειτα. Με το ένα χέρι πιάνουμε τη λαδόκολλα και με το άλλο χέρι έχουμε τη σπάτουλα και ανασηκώνουμε λίγο και βλέπουμε την πίτα από κάτω. Βλέπουμε μόλις έχει ξεκινήσει και παίρνει λίγο χρωματάκι, θα την πάρουμε και θα τη γυρίσουμε. Φραπ. Εννοείται έχουμε μεμβράνη στο πιάτο που θα βάλουμε τις πίτες και όπως βλέπετε έχει γίνει και αυτή. Πολύ ωραία. Όταν ανοίγετε το ζυμάρι, θέλω να κλείνετε τη φωτιά και να τραβάτε το τηγάνι από τη φωτιά για να συνεχίσετε να ανοίξετε τη ζύμη. Οπότε τώρα θα συνεχίσω με όλες τις πίτες και θα τα πούμε στο τέλος. Μετά από κάθε πίτα θέλω να βάζετε λίγο νεράκι κάτω από τη λαδόκολλα στο τηγάνι. Εδώ. Εδώ. Και λίγο μέσα. Λίγο. Και απευθείας ρίχνουμε την πίτα. Έτοιμη και τελευταία πίτα. 9 πιτούλες στο σύνολο και είναι απλά εκπληκτικές. Αυτές, φίλοι μου, είναι οι περιβόητες πιτούλες που σας έλεγα. Είναι εκπληκτικές, είναι αφράτες. Εδώ δείτε πόσο ελαστικές είναι. Αφράτες, έτσι φαίνονται. Ωραία, εδώ.
Και πάμε τώρα να τις κόψουμε. Θα κόψω τις μισές μου, όπως σας έδειξα και στο βίντεο. Εδώ είναι, κοιτάξτε. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσαν αυτές οι πιτούλες. Σας έδειξα πώς να φτιάξετε τις πιο νόστιμες και αφράτες πιτούλες για σουβλάκι και όχι μόνο. Οπότε εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας!